Today, Sick Festival's here with one of our sponsors, joining our family, La Bottega. Let's go inside, meet the owner and have a quick chat. Hello. Hi, welcome. So this is Mr. Kyriakos. He's the owner of La Bottega. Yeah. The place you have here is beautiful. All the assortments, it looks perfect. Can you tell us and me just a little bit about everything that's going on here? Καλώς ορίσατε στη La Bottega. Η La Bottega είναι μια κάβα που υπάρχει εδώ και 15 χρόνια στην παφίτικη αγορά. Θέλουμε να είμαστε πρωτοπόροι. Προσπαθούμε να βρίσκουμε τα καλύτερα προϊόντα για να τα έχουμε ή από μόνοι μας, από εισαγωγές δικές μας ή ψάχνοντας συνεχώς. Θέλουμε να έχουμε συνεχώς ωραίο το χώρο μας, δουλεύουμε σε αυτό το κομμάτι και μας ενδιαφέρει πάρα πολύ να εξυπηρετούμε όσο περισσότερο μπορούμε καλύτερα τους πελάτες και να βρίσκουμε τα καλύτερα για αυτούς. Τώρα θα σε ξεναγήσω στο ένα ιδιαίτερο κομμάτι του μαγαζιού που είναι η κάβα μας, το cellar μας, που είναι τα κρασιά φυλαγμένα σε σωστή θερμοκρασία. Εδώ υπάρχει μια μεγάλη σειρά από κρασιά δικών μας εισαγωγών, κυπριακά, ελληνικά και από όλο τον κόσμο. Στο δωμάτιο εδώ υπάρχει μια σταθερή θερμοκρασία. Σε αυτό το κομμάτι αρκετά κρασιά τα φέρνουμε μόνοι μας, είμαστε αποκλειστικοί. Το ψάχνουμε το κομμάτι με τα κρασιά, ψάχνουμε ειδικά μικρούς παραγωγούς από Γαλλία, Ιταλία και Ελλάδα, οι εισαγωγές μας. Τη μικρή παραγωγή σημαίνει ποιότητα και πιο καλές τιμές. Το νέος μας χώρος που δημιουργήθηκε τα τελευταία 2 χρόνια είναι οι κάβες μας που είναι φυλαγμένα μέσα τα πιο ιδιαίτερα κρασιά που θέλουν σταθερή θερμοκρασία και οριζόντια δοκρασί, που σημαίνει πρέπει ο φελός να βρέχεται συνεχώς, να είναι συνεχώς το κρασί σε μια σταθερή και σωστή θέση για να αντέξει για αρκετά χρόνια. These baskets are beautiful. Can you tell us a little bit more about it? Είναι κάποια καλάθια που έχουμε, κάποια έτοιμα καλάθια για παράδοση. Μπορούμε να δημιουργήσουμε για τον κάθε ανάγκη του κάθε πελάτη ό,τι θέλει από το budget που έχει. Θα το δημιουργήσουμε personalized, καλάθια, κουτιά, συσκευασίες δώρου. Σε αυτό το κομμάτι είμαστε εξαιρετικοί. Το ψάχνουμε, το δουλεύουμε και θέλουμε να δίνουμε στον πελάτη ό,τι ζητήσει για εκεί που θα πάει το δώρο να είναι το καλύτερο για αυτόν. So here in the back, I see a beautiful collection, a big collection as well. Can you tell us a little bit more about it as well? Εδώ είναι η χαρά όλων όσων αγαπούν το whisky, το rum, το gin. Έχουμε μια μεγάλη συλλογή από spirit που είμαστε περήφανοι γι' αυτό. Ψάχνουμε και σε αυτό το κομμάτι τα καλύτερα. Θέλουμε ωραίες συσκευασίες. Έχουμε και μια αποκλειστική εισαγωγή, το Chateau Montifaux, έναν κονιάκ μικρός παραγωγός που είμαστε και αυτό πάρα πολύ περήφανοι. Και γενικά σε όλο το κομμάτι με τα spirit ψάχνουμε τα καλύτερα και είμαστε έτσι πάρα πολύ περήφανοι που έχουμε αυτή τη μεγάλη συλλογή από οικονομικά μέχρι και πολύ συλλεκτικά spirit. Honestly, I'm so amazed with the place. Thank you so much for having us here and thank you so much for joining our family and being a sponsor. Let's finish this up with our motto. Yeah. Give a smile with the hashtag.